Γιώργο, εδώ, άμα βλέπεις το βίντεο ή δείξεις στον πατέρα σου, το 2.40 που έχουμε καλουπώσει, απ' έξω τι να βάλουμε, αφού δεν έχεις τίποτα. Εδώ το τυσσίο, το μονόπλευρο, και απ' την άλλη, απ' τις δύο μερές θέλει, αν δεν θέλει να βάλει με το φόρο, θα βάλουμε, να φέρει, να μου πει τι να βάλουμε, απ' έξω. Αυτά είναι στο υποσταθμό. Για κόντρες. Για κόντρες τώρα σε μερικά σημεία κάνουμε τα τριάρια μετά να τα γεμίζουμε. Κόντρες. Και μετά απάνω θα χρειαστεί οι ψωλίνες που έχουμε εδώ πέρα με βίδες. Τι να πω. Να βλέπεις. Εδώ δεν φτάσαν οι τάβλες.